πάει η δουλειά. Παντρεύτηκες? Όχι. Πού είσαι? Άστα. Τι να σου πω. Όλα καλά, τι έγινε? Καλά ρε φίλε, καλά. Θα βάλω και πειράκι για το πιμένο. Όχι. Τι έγινε, σε έχασα, τι έγινε, πού είσαι? Άμισε το δουλειά. Πες μπερδεύτηκα μια γυναίκα, σίγουρα. Όχι. Πλάκα κάνει. Όχι. Αφού μου βρεις καμιά, τόσο καιρό σου κοπέλα μου βρεις μια. Πλάκα κάνεις. Ναι. Θα το κανονίσουμε, φίλε. Κάτι έχω στο μυαλό. Έχω 5-6 την καβάτσα. Θα σε φτιάξω. Θα σε βάλω στη σειρά, θα διαλέξει και θα τη φτιάξω την δουλειά. Ναι, αυτός ο καιρός το λέω. Λοιπόν, έλα να σου πω το τηλέφωνο σου το έχω. Μη σε χάσω. Όχι. Την άλλη εβδομάδα, την άλλη Τετάρτη, θα κανονίσουμε να σμίξουμε σπίτι μου. Εντάξει. Εντάξει. Έχω κάτι στο μυαλό. Μέσα. Άντε, τα πούμε. Χάρηκα. Πρέπει μια τσεκουδιά εμένα και άλλη μια τσεκουδιά εσύ. Κάνε δύο τσεκουδιές. Σκέφτεται την πίεση της τσεκουδιάς, γιατί Με ουίσκι. εντάξει, έχουμε Ναι. Φίλε μου, δεν σ' άκου να σου πω. Για πες. Είναι καλή κοπελιά. Είναι από τα Καράνου. Από πού? Από τα Καράνου. Πού είναι αυτό? Καλά, δεν ξέρεις. Άμα κοιτάξεις στο Google δεν υπάρχει. Είναι εντάξει. Κάνεις πλάκα, πρέπει να το χωριό. Πρωτεύουσα είναι, χωριό. Λοιπόν, άκου να Τέλος σου πω. πάντων, να μάθουμε τι γίνεται. Η κοπελιά είναι καλή. Έχει και καμιά 20 οζά, αν δεν κάνω λάθος. Το συζάνε. Ναι, έχει τσιρίζες ελιές, είναι όχι. Γρήγορα πες τα γιατί ανεβαίνουν. Πόσες ρίζες. Αν δεν κάνω λάθος, πρέπει να έχει καμιά 200 μου. Λίγα είναι, αλλά. Στην Ελλάδα μου είναι όλα τα λεφτά, το νου σου, Ελένη, εσύ εγκρίνεις. Εγκρίνεις, Ελένη, εσύ. Τέλος πάντων. Την κρυσταλλία. Με τον Παναθηναϊκό τι γίνεται? Μια χαρά. Τι μια χαρά μου, μάνα. Φοβόμαστε ρε. Πλάκα μου κάνεις τώρα. Δεν πονάμε εμείς, άσως εκεί πέρα. Τους Ο Ολυμπιακούς Μάνος. θα φωνάζουν. Νομίζω ότι έρχονται, νομίζω ότι έρχονται. Όλα καλά, Κι εγώ. Είναι καλή την πόρτα. Άνοιξε την πόρτα. Βρίσκεται αυτό μάζο εκεί. Καλά. Τι κάνετε, κορίτσι? Λεγιό μου, τι κάνεις? Καλά είσαι. Μόνο το video βλέπεις εδώ. Γεια σου, Νικόλα. Γεια σου, Τιγόνη. Καλώς είμαι. Ο Διονύσης, πολιτικός μηχανικός. Ναι. Η Κρυσταλλία. Η Κρυσταλλία. Χάρηκα, κρυσταλλία. Καλή φίλε. Η κοπέλα. Η κοπέλα είναι αλλού. Χάρηκα, τι καλή. Και εγώ. Κάτσε, κορίτσια, τι κάνετε? Καλά, εσύ. Όλα καλά. Εντάξει. Καλά, όλα. Τι γίνεται? Καλά, μια χαρά καπουλάκι, εσύ. Καλά, μωρέ, εδώ. Ανά. Θέλουμε ένα ποτήρι νερό. Ένα ποτήρι, δεν παραπάνω. Σαρία, έλα, έλα λίγο να στο... Α, ναι. Ναι, μισό λεπτάκι. Τι κάνεις άλλο νερό? Εμένα Καστελιό παίρνω. Εσύ Αντιγόνη? Ωραία. Νίκο, εσύ? Όχι, ευχαριστώ, τσικουδιά βάλε. Περίμενε. Είμαστε μερακλείδες άτομα. Ο Διονύσης το θέλει το νερό? Ναι. Κρυσταλλία που λέγαμε. Γεια σου. Κρυσταλλία. Ναι. Είσαι το νομίζεις Κρυσταλλία. Πάμε με τον κονιό να κάνουμε ένα τσιγάρο? Πάμε. Καπνίζει η κοπελιά. Όχι μόνο, πάει για την παρέα. Μη φανταστείς. Οι φίλες μου καπνίζουν και μόνο σε παρέα. Γιατί χρησιμοποιούμε αντί. Παιδί μου στίβο κάνει κοπελιά. Δεν δραστηριότητα. Ναι, τσιφαίνεται. Αθλητική δραστηριότητα. Ψήνεται κι αυτός, Ναι, θα μας πει, ο Νίκος θα μας πει. Κάτσε να δούμε, δείτε το μέσα, δείτε το μέσα, γιατί κάτι τσουτσουρίζουν εκεί. Κάτσε να δούμε τι θα πούμε. Είναι καλή κοπελιά. Άκου να το σου πω. Εγώ ψάχνω κοπελιά. Νοικοκυρά. Να μην σηκώνει το κεφάλι. Δεν είναι όλο το πακέτο τώρα. Όλο το πακέτο. Εγώ την έχω σκαλεμένη, αλλιώς πώς θα την ξαβάρω το χρόνο, δεν γίνεται. Γιατί δεν νομίζω ότι ψάχνω κανένα. Διονύση, άκου να σου πω. Εγώ θα σου έλεγα άμα δεν ήταν στάνταρ κάτι καλό. Όχι, ναι, σε πιστεύουν. Γι' αυτό ήρθα κατευθείαν με το που μου είπες. Ο Θεός έστειλε εκείνη την ημέρα. Και δεν το φαντάζει. Πραγματικά. Δηλαδή λέω, αφού κάνει κλικ στο κεφάλι μου και το κάνω κουβέντα με τη γυναίκα μου. Με ψιλοπογοητεύεις τώρα. Και έτσι λέω, άκου να δεις τώρα. Ο Διονύσης, ας πούμε, δεν θα τέριαζε με την Κρυσταλλία.
Εντάξει, μου λέει και η Αντιγόνη δεν είναι κακιά. Απλά με την Αντιγόνη υπάρχει ένα θέμα. Άκου να δεις, άμα ψήνεσαι κτλ. Εγώ τώρα εντάξει, έκανα αυτή τη φάση που έκανα. Τώρα τα υπόλοιπα είναι δικά σας, έτσι, γιατί... Ναι, άκου να δεις, άμα γίνει κάτι δεν την κλειδώνεις να γίνεις κουμπάρος. Αυτό δεν το έχω υπολογίσει. Δεν γίνεται τώρα. Άρα πού είναι η κοπελιά? Εκεί μωρέ, όπως πηγαίνεις για τον Ομαλό. Α, που πας με ελικόπτερο. Α, γεια σου. Μα έχουν ελικόπτερο οικογενειακό, Ναι, κατάλαβα, ναι, τώρα τι λες. Ναι. Αυτά. Είναι σαν να πάω Θεσσαλονίκη. Περίπου. 45 λεπτά τώρα, 45 λεπτά τώρα. Τέλος πάντων, η δουλειά της είναι καλή κοπελιά και πραγματικά και αυτή τη βλέπω ότι ενδιαφέρεται. Ενδιαφέρεται. Έχει να κοιμηθεί τώρα 2 μέρες μόνο από τότε που της το είπα. Δεν έχει κλείσει μάτια. Χωρίς να με δει, Χωρίς να σε δει. Μα τσίκανα εγώ συννεφάκι. Περιγραφή. Πώς είσαι, ναι, τα λοιπά. Ναι. Μετά λοιπόν από αυτό το ωραίο ραντεβουδάκι που στήσαμε εδώ πέρα με τα παιδιά, μετά από 2-3 μέρες ακολούθησε αυτό. I'm hunting shadows in the dark, in steaming jungles of the world, either to kill or to be killed by creatures never named or heard. I'm lifting wishes to the stars, the gleaming satellites of time, orbiting circles overhead, to futures when your love is mine. But you were always pretty reckless with your love. Come with the sun and get it restless when it's gone. And when Πήγα, άρμεξα. Τι θέλεις να δεις? Τελειώνουν εδώ. Πόσα έσφαξες? 30 κομματές. 30? Ναι. Είδα δεν έχω ρε. 30. Πολλά δεν ξέρεις. Ωραία, κρυσταλλία. Του γάμο την παλάει. Θα σας ζητήσω, περιμένετε. Ο Δημήτρης, πες Καραπολίτη, πες Καραπολίτη. Εγώ δεν χαίρομαι. Πες Καραπολίτη. Ο Δημήτρης, ο Αλέξης. Δεν χάρηκα, καθόλου. Καθόλου καλά θα πάμε. Ο Διονύσης, παιδιά, ο Διονύσης, ήρεμα, ο Διονύσης. Τι παίρνεις? Παίρνεις? Υποθένεις. Ένα, δύο, τρία, κάτι πάμε. Τι έγινε? Κάτσε να κάνεις, πού είσαι? Τι κάνεις? Σε έχω χάσει, πού βρίσκεσαι? Πάω από την αρχή, έλα πάλι Διονύση. Πού είσαι ο Διονύση? Μα πήρες εδώ είναι! Έλα Διονύση, τι κάνεις? Πρέπει εδώ είναι πίσω από την μπέγη. Σε έχω χάσει, πού είσαι? Άσε να μην έχει πάει η δουλειά. Παντρεύτηκες? Όχι. Πού είσαι? Καλά. Εντάξει. Καλά, όλα. Τι γίνεται? Καλά, μια χαρά καπουλάκι, εσύ. Καλά, μωρέ, εδώ. Ελένη, είδες που ήρθαν οι φίλοι μας. Έλα σε κοπέλια σαν να μου κάτι. Κύριε κορίτσια. Και ρε σκέφτη με κάνω που θα την κάνω πρώτος τώρα. Εγώ είμαι με κάνω.
Αυτό που είπες για τον Στίβο έχει τρελάνει. Ναι, μα έτσι είναι. Αυτή τώρα απλά έχει κάνει μια παύση γιατί έπαθε μια θλάση. Και έχει. Μια θλάση στους Ολυμπιακούς. Από το τραύμα του έχει ρίξει το τσιγάρο. Λοιπόν, άντε ξαναπάμε πάλι. Θα μιλήσουμε λίγο σοβαρά, μην το... Σμίξτε λίγο πιο κοντά γιατί είσαστε χοντροί και δεν χωράτε. Βάλε και στρεφάκι. Διονύση, πόσο φαίνεται, Κάτσε να σου πω κάτι. Τι να σου πω. Άκου να σου πω. Άκου, θα κάνουμε ένα βίντεο κομμένες σκηνές. Μόνο κομμένες σκηνές. Λοιπόν, χωράμε στο πλάνο. Πιάσε το κουτάκι, Διονύση. Λοιπόν, Διονύση, άκου να σου πω. Πιάσε τη στο χέρι και αυτά και κάνε τη δύσκολη εσύ. Αγαπηνιασμένη είσαι. Κάνε πως μιλάς. Ναι. Χούφτιστη, χούφτιστη. Δημήτρη, περίμενε. Δημήτρη, Αλέξης, περιμένετε. Φοβήσουν τα δέντια μου, φοβήσουν να σας παίξουνε. Φυγάμε να σας... Εδώ, Δημήτρη, να φέρεσαι. Έχετε πει τα δικά σας, ναι. Μπορείς κάνε εσύ το θέμα. Κάνουν παρόλα αυτά. Παιδιά. Μη γελάς! Παιδιά. Αλέξη. Να σας συστήσω. Να Δεν θα με συστήσεις με αυτούς εδώ. Δεν θέλω συστήματα. Ο Δημήτρης. Ο Αλέξης. Χαίρομαι πολύ. Δεν χάρηκα καθόλου. Καθόλου καλά τα πάμε. Ο Διονύσης, παιδιά. Ο Διονύσης. Ήρεμα. Ο Διονύσης. Τι παίρνεις. Υποθένεις. Είσαι πέρα. Σταματάει εκεί που πιάνει.